Θα μπορούσε. Πώς νιώθεις όταν κάνεις πεντικιούρα νότερη? Ναι, πάμε και την καρδούλα και I'm dying, girl. Νομίζω αυτός ο καρπός μου θα φέρει φυσικοθεραπεία μετά από αυτό. Λοιπόν, θα σε κάνω μασαζάκι. I promise you. Τα αγγλικά μου έρχονται πολύ αυθόρμητα. Δεν ξέρω, είναι σαν, το έχω σαν μητρική μου γλώσσα. Μου εκφράζομαι πολύ πιο εύκολα στα αγγλικά παρά στα ελληνικά και πλέον έχω καταλήξει να κάνω ελληνικές εκφράσεις λάθος γιατί τα λέω στα αγγλικά. Και λέω όλα σου τσίψα, μάλιστα. Δεν θα σας δείξω το τατού, όχι. Έχει γίνει κατάπληκτο, μην το βλέπεις. Είναι τέλειο! Καλησπέρα από την περιπολία πυροσβεστικής. Όπα! Πάμε λίγο. Μην αγχώνεσαι. Harley Quinn. Μ' άρεσε. Ισχύει, την έχουμε και τα τού, παιδιά. Σλέι. Θέλω λουρί. Όλοι οι άντρες. Οι περισσότεροι. Τι δροσούλα. Καλά περνάς εσύ τώρα. Ναι, να ξέρεις. Έχω ξεχαστεί πολύ με το live. Με βοηθάει. Σε γέμισα παντούφι. Μην αγχώνεσαι. Γιατί είναι τα γάντια μου γεμάτα. Στα αρχίδια σου πω που είναι πανέμορφο. Είναι πανέμορφο. Appreciation μου. Τέλειο, ναι. Τέλος. Ακόμα κάτσω να τη κοιτάζει. Ισχύει. Μόνο η καρδούλα μου λείπει, να ξέρεις. Δηλαδή πιστεύω ότι ξεπέρασε τον εαυτό. Ναι, πραγματικά. Πραγματικά, girl. Κάντε να freestyle την καρδούλα. Κάντε να free εντελώς. Όχι, κάντε να τύπου... Φίλε, ναι, και γενικά ξέρεις να είναι εντελώς δικό σου θέλω. Ναι, ρε μαλάκα. Αυτό, ναι, έτσι. Σαν τέμπερα είναι. Ισχύει, τώρα θα δεις το texture, είναι πολύ τέμπερα. Είμαι 20. Μαλάκα και εγώ κάνω τώρα αυτή τη στιγμή γάμπα. Πάμε λίγο. Εσύ πονάς περισσότερο από μένα. Όντως θεωρείς τους άντρες σκυλάκια σου. Τους περισσότερους ναι, γιατί πλέον οι περισσότεροι άντρες δεν είναι άξιοι σεβασμού. Σε πέρασε για 40. Όχι ρε μπρο. Τι? Όχι ρε μπρο για 40. Έτσι και έτσι. Οκ. Τι σχέδιο κάνεις? Μην προσποιήσεις σε μένα. Σε γουστάρω πως είσαι. Δεν έχω θέμα. Χαρτί. Ένα. Λοιπόν, το φέρω όλο τώρα. Να έρθω να σε πάρω μες στο πυροσβεστικό. Όχι. Εγώ ανάβω φωτιές, δεν τις σβήνω. You good? Θες να το πάρω από... Μαλακία θα γίνω εκεί που το βλέπω να στηρίζεται. Μπορεί και όχι, απλά εγώ είμαι τραγική. Χρειάζομαι χαρτί. Ναι, σε νιώθω. Εσύ πόσο είσαι, σε κούρασε? Όχι ρε, λίγο ο καρπός μου πόνεσε, αλλά θα κάνουμε ένα διαλυματάκι πριν το Ναι, προφανώς. Αίμα. Ναι, it's adorable και θα είναι όντως ένα αίμα. Θα γίνω η Κάθριν τώρα και θα αρχίσω. Δεν σε έστειλα μήνυμα στο Insta για το του. Οκ. Είσαι τρελό, νάκι μου. Εντάξει, Φίλιππε. Είμαστε τα σκυλάκια σου. Εμένα γάτες μ' αρέσουν. Δεν θα δείξω το τατού. Δεν το πετάει σου πολύ καλά. I'm about to be a cat mom. Τσίφσα. Τώρα απαιτεί, φωνάζει κιόλας ο μπάντα. Αυτή η κοπέλα που της έκανε στο τατού το κόκκινο, το λουλούδι, την ξέρει. Ναι. Οκ. Και όλος παραδόξως δεν τις έχει ξεβάψει πολύ, αλλά τις ξεβάψαν λίγο οι σκιές, που το ήξερα εξ αρχής ότι θα ξεβάψουν οι κόκκινες σκιές. Όχι πολύ παρόλα αυτά, γιατί τις έκανα με αντιμονή και θα έρθει να τις τα ξαναποτίσω με τη διπλή για να είναι καλύτερα. Φαίνονται. Τι φαίνεται?
δεν σκουπίζεται και δεν μπορώ να δω που είναι. You got it, girl. Εγώ το έχω Το στήθη. Το μελιάτρεξε. Παιδιά, φοράω το πά και πλένει το μαξιλάρι και έχω βολευτεί τέρμα τώρα, so δεν θα κουνηθώ. Πονάει το κόκκινο παραπάνω από το μαύρο. Γενικό και είναι χρωστική. Παραπάνω. Όχι, το βαράω στο μπούτι μου πολύ ψηλά θα πω. Είναι καρδούλα, δεν είναι κόκκινο. Όλα καλά, όλα καλά, όλα καλά. Έχω επιβιώσει από άντρα δίδυμο, η καρδούλα δεν είναι δίδυμο. Εγώ δυστυχώς όχι. Δεν ξεχνιέται αυτό. Τι πόσο πέρασες κάτι. Εντάξει, γράφει ωραία όμως το κόκκινο. Τώρα έχω καρδούλα. Και το μπλέστο όταν ήταν φρέσκο ήταν υπέροχο. Πονάει, ναι, πονάει λίγο γιατί τώρα βάζουμε κόκκινα στην καρδούλα. Έχω προετοιμαστεί για πολλά, δεν μπορώ να στάσω. Χαίρομαι που όλα αυτά είναι σε live. Τώρα πάει πολύ μεγάλη, σε κουμπελώμα μέσα. Μπες αιτήματα μετά Instagram, οκ ρε. Εντάξει, δεν πονάει πολύ. Αγχώθηκα θα πονέσει γιατί με προτι... Βάρα, δεν βαράς. Βαράω. Όχι, αυτό δεν μπήκε. Μπήκε. You sure? Yes. Αλλά θα το ξανακάνω. Ναι, δεν το ένιωσα πολύ. Όταν πονάει το νιώθω και να ξέρεις να κάνεις και refill στο κόκκινο τέτοιο. A bit πιο σύντομα. No, I'm telling you γιατί το συγκεκριμένο κάνει πολύ... Γι' αυτό πετάει τόσο πολύ. Ναι, ναι, ναι. Επειδή είναι λίγο πιο ρευστό. Είναι πολύ ρευστό εσύ, γιατί τόσο. I know. Δεν βολεύει. Σε βολεύει ένα. Εγώ έχω γάμπα. Ωραίος. Τι έχεις, τι πίνω. Νεράκι πίνω, παιδιά. Τι μου είπες εσύ? Σε βολεύει. Ναι. Είναι πολύ... Εμένα και οτιδήποτε, μαλάκα, δεν ξέρω, απλά I find a way. Και επίσης το έχω συνηθίσει γιατί έχω βαρέσει και... Θα μου τζουρωθεί και δεν βλέπω. Μελάνι. Sorry. Please, Ρένα, όντως, οκ. Φιλιά παντού. Τι φάση, βρίσκεται γνωστού σας. Α, έχει κολλήσει ο Ντεπ μύτη λάμπα. Θέλω να στρίψω τσιγάρο. Τι κάνετε εσείς? Δεν αξίζει. Εκεί θα μου περιμένω. Τόση ώρα flat δεν με λέτε. Τώρα τι λέτε για βυζιά? Αυτή τη τύπα σε μένα δεν θέλω να σε εξηγήσει. Ρώτα τη φίλη γνώμη για τις πατούσες μου. Γνώμη για τις πατούσες. Ωραίες είναι ρε εσύ. Έχει ένα ξεγόμενο τατού πάνω. Ναι, θα το βαρέσω ή σήμερα ή αύριο. Εκτός άμα μετά τα ντόρ μου πεθαίνω